Ιδιωτικός ερευνητής. Και μια άλλη περίπτωση πάρα πολύ σοβαρή που αντιμετωπίζουμε τώρα τα τελευταία χρόνια είναι η βία στα σχολεία. Το bullying. Ναι, αυτό που είναι ακριβώς έξω από την πύλη του σχολείου. Κάτσε, Γιάννη. Έξω από την πόρτα του σχολείου. Το είχαμε και εμείς στο σχολείο αυτό. Γιατί τώρα έχει γίνει τόσο. Γιγαντώθηκε αυτό. Δηλαδή δεν υπήρχε σχολείο. Γιατί εμείς δεν είχαμε κινητό, Γρηγόρη, που είσαι πιο μικρός από μένα. Δηλαδή τώρα μένα. Δεν είχε ίντερνετ. Δεν το συζητάω. Γι' αυτό δεν ήταν για να τους κλέψουν το κινητό. Για να τους κλέψουν το κινητό, για να τους βγάλουν μια φωτογραφία και τον απειλεί. Θα μου δώσει λεφτά για να το βγάλω στο ίντερνετ. Και έχει τόσο πολύ. Δηλαδή κάνουμε κάποιες προσπάθειες, έρχονται σύλλογοι γονέων σε σχολεία, έχουμε κάποια ιδιωτικά που εκεί είναι πιο μαζεμένα τα πράγματα, είναι πιο καλά στα ιδιωτικά, διότι στα δημόσια είναι όπως να έχει το θέμα. Η παραβατικότητα αυτή εδώ πέρα.